Λευτέρη, θα ήθελα να σε ρωτήσω, πώς θα κερδίσεις το Φεβρουάριο το Σαμάτη Πιτάκο? Δεν θα αλλάξω το στυλ μου. Είμαι kickboxer. Θα ετοιμαστώ όμως στο να μπορώ να μπλοκάρω τους αγώνες. Σε αυτό είναι καλός ο Σταμάτης. Θα έχω λοιπόν αυτή την καλή άμυνα. Ο Χαχαμίδης ανοίγει μετά τον τρίτο γύρο. Τρίτος γύρος! Θεωρώ ότι δεν... Δηλαδή, οι τρεις γύρι θα είναι πολύ δυνατοί. Αλλά ανοίγω μετά τον τρίτο γύρο. Οι επόμενοι δύο δηλαδή, δεν θα πιστεύετε ότι είμαι εγώ. Θα τελειώσει με τον αγώνα. Εγώ θα βγάλω τα αποθυμένα μου εκεί. Είναι το χορκιστή, ότι θα βγάλω τα αποθυμένα μου. Εγώ μπροστά του δημόσια παραδέχτηκα ότι έχασα. Δεν θα βρω να πω κάποια δικαιολογία. Σαν πείμα θα ακουστεί και το Φεβρουάριο αυτό που θα γίνει. Όχι, λοιπόν... θα είναι πείμα, θα είναι αλήθεια αυτό που θα γίνει. Πίστεψέ με. Εγώ μπροστά του δημόσια παραδέχτηκα ότι έχασα. Το θέατρο θα είναι το Φεβρουάριο. Ναι. Λοιπόν, έπαιξες με το Χαχαμίδη που τόσα χρόνια... Πάει αυτός. Υπήρχε ένα θέμα. Σβήσει από το χάρτη τώρα. Αυτός. Υπήρχε ένα θεματάκι έτσι. Υπήρχε... Στο ίντερνετ. Ναι, δεν υπήρχε στην πραγματικότητα. Όχι, γιατί εκεί μπορούσε μόνο. Εκεί, ναι. Από το ίντερνετ. Με έδερνε συνέχεια αυτός χρόνια από το ίντερνετ. Και είχε βαρεθεί να με δέρνει. Και λύθηκε αυτό. Και λύθηκε. Του λέω, εντάξει, είσαι πρωταθλητής στο ίντερνετ. Έλα λίγο και στο ρίγκ να σου δείξω τον πραγματικό πρωταθλητή. Ήρθε, έκανε τον άνετο αυτός. Πάει αυτός, σβήσει από το χάρτη και πάμε στον επόμενο. Θα δούμε πάλι αριστερός αγώνας και μετά αριστερό, ένα reverse. Βάζω αγώνας. Όλους τους αγώνες και δεξιά αγώνας, αγώνα, σωστά. Το σαγόνι του Χαχαμίδη που είναι ένα νοκάτ πραγματικά. Παιδιά χάσαμε, δημόσια χάσαμε, ναι.